Τι κάνετε βρε παιδιά, καλά? Τι θα έχουμε σήμερα? Τι θα έχουμε? Unboxing, αλλά είναι λίγο διαφορετικό. Αν προσέξετε λίγο το decor, εδώ, καταλάβετε περίπου που πάμε. Κάτι έχει γίνει τελευταία, μια πολύ καλή κυκλοφορία, πολύ δυνατή από την Puma. Κάτσε να το δούμε καλύτερα, μην μπλέω πολλά λόγια. Κουτάκι όπως είπαμε, το ανοίγουμε αμέσως. Τι είναι εδώ? Έχουμε δύο items. Το ένα είναι ένα πολύ ωραίο t-shirt. Θα το ανοίξουμε. Ωραίο φαίνεται. Ταράμ! Puma One Piece. Συνεργασία δυνατή. Να το φυτάρουμε μία και επανερχόμαστε. Πώς σας φαίνεται? Εγώ θα πω ένα decent, πολύ ωραίο t-shirtάκι. Puma One Piece λοιπόν. Και τώρα θα πάμε στο main menu. Ξεκινάμε με ένα πολύ ωραίο κουτί. One Piece, ο χάρτης, το σήμα της Puma. Εδώ οι λεπτομέρειες του παπουτσιού. Έχει φάει ένα χτυπηματάκι εδώ, δεν μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, αλλά τι να κάνουμε. Αυτά έχουν τα delivery από άλλη χώρα. Πάμε να δούμε το παπούτσι τώρα. Εδώ μάλλον έχουμε έξτρα κορδόνια. Χρώματος πορτοκαλί. Κυκλοφόρησαν με την Puma 4 συγκεκριμένα παπουτσάκια. Το ένα από αυτά εμείς αποκτήσαμε για τη συλλογή μας. Πάμε να δούμε τι πήραμε. Τι σκάει από εδώ μέσα. Πισώ, θα βγάλουμε και αυτό. Puma Sweat. Αυτό είναι το baggy. Ο baggy, το ξέρετε το baggy? Baggy the Clown. Δεν ξέρετε? Μισό λεπτάκι. Εδώ τον έχουμε. Αυτός είναι ο κύριος. Και αυτό είναι το παπουτσάκι του από την Puma. Με κάποιες πολύ ωραίες λεπτομέρειες εδώ, όπως βλέπετε στο σήμα. Αυτή την κοκκαρδούλα. Εδώ μπροστά στο Puma υπάρχει. Καθίστε, γιατί έχουμε και άλλα πράγματα εδώ. Έχουμε ένα πολύ ωραίο. Εδώ. Βλέπετε αυτή τη λεπτομέρεια? Ή αυτή τη λεπτομέρεια? Λοιπόν, είναι πολύ ωραίο το παπουτσάκι, για να δούμε. Το άλλο έχει κάτι άλλο να μας δώσει. Τώρα, ό,τι μπορείτε να δείτε εδώ πέρα εσείς, μπορείτε να δείτε. Είναι ο baggy μέσα. Για κάποιο λόγο το insole είναι κολλημένο, άρα δεν μπορείς να το βγάλεις για να το δεις. Αυτό φυσικά θα μπει στη συλλογή μας One Piece που έχουμε, με διάφορες φιγούρες Funko Pop, συν αυτό το πολύ ωραίο παπουτσάκι και διάφορα άλλα πραγματάκια που έχουμε, χάρτες, άλμπουμ Panini συμπληρωμένα, και είμαστε πολύ χαρούμενοι που το αποκτήσαμε. Τα λέμε σύντομα.